Εδώ είμαστε, κυρίες και κύριοι. Πάμε τώρα στο θέμα της τραγωδίας των Δεμπών. Ξεκινώντας, να πούμε ότι έχουμε κοντά μας τον κύριο Δημήτρη Καλούση, ο οποίος είναι ειδικός ψηφιακών συστημάτων και ειδικός του χωρικού πεδίου. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Καλούση, που είστε μαζί μας. Γεια σας, καλησπέρα. Και θα περάσουμε, πριν περάσουμε στη συζήτηση, θα ξεκινήσουμε και θα παρακολουθήσουμε ένα απόσπασμα από την εκπομπή του Γιώργου Τράντα. Δηλαδή, έχουμε δύο πραγματικά γεγονότα και τα βάζουμε σε ένα αρχείο. Το λέω απλά για να το καταλάβει ο κόσμος. Ο φίλος το καταλαβαίνει καλύτερα και αν θέλει μπορεί να παρεμβαίνει. Τι κάνουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο? Αυτό που κάνουν οι ερευνητές στο εξωτερικό στην περίπτωση αεροπορικών ατυχημάτων. Παίρνουν τα πραγματικά δεδομένα από τα καταγραφικά, τα μαύρα κουτιά, όσον αφορά τα ηχητικά του θαλάμου διακυβερνήσεως. Παίρνουν και τα ηχητικά του πύργου ελέγχου. Και τα τα συνδυάζουν. Ναι. Τα κάνουν ένωση. Ένα αρχείο με σκοπό να αποκτήσουν σφαιρική αντίληψη των πραγματικών δεδομένων. Εμείς, κύριε Κοκοτσάκη, τα ξέρουμε αυτά στο μοντάζ. Δηλαδή, μπορεί να μιλάτε εσείς, να πάρω μια εικόνα από άλλο πλάνο και να πρέπει να τα ενώσω. Το μόνο που χρειάζεται για να μην χαρακτηριστεί μοντάζ, το οποίο ουσιαστικά θα παραποιήσει είναι να είναι στο ίδιο χρονικό σημείο. Μας ενδιαφέρει λοιπόν το ίδιο χρονικό σημείο. Οι συσκευές έχουν μια προϋπόθεση. Χρειάζονται 20 δευτερόλεπτα από τη στιγμή της αλλαγής της κατάστασης στην οποία βρίσκεται και είναι ρυθμισμένο να δουλεύει κανονικά. Δηλαδή του συμβαίνει κάτι, έχει υπολογιστεί ποιο είναι αυτό που θα του συμβεί όσον αφορά την άσκηση δυνάμεως για να ενεργοποιηθεί. Το τηλέφωνο, επειδή ακριβώς έχει με αυτή την εφαρμογή και θεωρείται έξυπνο, δεν ξέρω γιατί χάνομαι στην οθόνη σας. Και εγώ σας έχω χάσει, αλλά θα σας ξαναβρω. Δεν ξέρω τι γίνεται. Με τη σύνδεσή μας έχει ένα θυματάκι. Τώρα σας έχω. Ναι, πρέπει εγώ να το σήμα μου είναι καλό, τέλος πάντων. Ακούγεστε πάντως καθαρά, κύριε Κοκοτσάκη. Το τηλέφωνο λοιπόν προσπαθεί και πασχίζει 10 δευτερόλεπτα να έρθει σε επαφή με τον κάτοχο του. Αν δεν τα καταφέρει, στα 20 δευτερόλεπτα, γι' αυτό υπήρξε αυτή η χρονική διαφορά στο βίντεο που είδατε από τη σύγκρουση μέχρι την ενεργοποίηση, γιατί το επάραμε χρονικά στο σημείο για να δούμε ακριβώς αυτό που είπαμε, να έχουμε σφαιρική εικόνα. Όταν το παιδί, όταν είχαμε το ηχητικό το Σεπτέμβριο, είχαμε μόνο το ηχητικό. Αυτό διέρευσε, πήγε σε ένα μέσο ενημέρωση, έπαιξε, δεν αντέδρασε κανείς, διότι από μόνο του το ηχητικό δεν έδινε αυτό που δίνει αυτή την ώρα. Είχαμε λοιπόν την ιδέα, την είχε ένας εκ των συνεργατών μας και ψάχναμε να βρούμε, βρήκαμε το κατάλογο ζυμικό, να είναι νόμιμο, να είναι πολύ ωραία και το βάλαμε. Τι θέλαμε να δούμε? Όταν το παιδί, γιατί εμείς καταλάβαμε ότι οι διάλογοι, το είπατε και εσείς προηγουμένως, άλλο είναι δεν έχω οξυγόνο, θα πήγαινε το μυαλό μου αλλού. Όταν άκουσα λοιπόν ότι έχω ελάχιστο οξυγόνο σε συνδυασμό με το δεν μπορώ να αναπνεύσω, άρα μου προσδιορίσε γιατί δεν έχει οξυγόνο. Ναι. Ένα μορφωμένο παιδί ήταν, ήξερε τι του συνέβαινε, είχε λοιπόν πνευματική διάβγεια, άρα δεν είχε καπνό, δεν είχε τη λεγόμενη ρύπανση που λέγαμε εμείς οι πυροσβέστες, δηλαδή να είναι λουσμένο από πάνω ως κάτω με υλικά που αναθυμιάζουν, που προκαλούν, να ξέρετε ότι πολλά από αυτά τα υλικά πολλές φορές οι άνθρωποι τα έχουν και για να μαστουρώνουν. Άρα έχουμε πνευματική διάβγεια, έχουμε έκφραση συναισθήματος, έχουμε έκφραση ορισμένες φορές πανικού, έχουμε έκφραση ελπίδας, έχουμε έκφραση απογοήτευσης και έχουμε και τη διαπίστωση που λέμε, αυτό που λέμε τετέλεστε. Και εκεί έχουμε και την έκφραση αγάπης. Όλα αυτά λοιπόν συμβαίνουν σε αυτό το χώρο. Σε 3 λεπτά περίπου και κάτι έχουν ακουστεί όλα αυτά που λέτε και υπάρχουν ντοκουμέντα για σας ότι αυτά τα παιδιά στερούνται οξυγόνο από κάποια πηγή που το ρουφάει. Διορθώστε με, το λέω πολύ απλοϊκά. Έχουμε συναισθήματα αγάπης και έχουμε συναισθήματα ότι αυτά τα άτομα, μάλλον αποδείξει ότι αυτά τα άτομα είναι σε πλήρη διάβγεια, εγκλωβισμένα μεν, αλλά έχουν σώα στα σφρένας. Μιλάνε ξεκάθαρα. Δεν μπορώ να αναπνεύσω, δεν μπορώ να κινηθώ, με πονάτε, Μάρθη αγαπώ. Δηλαδή είναι όπως είπατε, όλα αυτά σε περίπου 3 και κάτι λεπτά. Αν μετράω καλά, έτσι δεν είναι, κύριε Κοκοτσάκη? 3 λεπτά και 22 δευτερόλεπτα. Μπράβο. Έχουμε έναν
επιβάτη ο οποίος έχει όλες τις αισθήσεις του. Όλες. Και μεταδίδει ακριβώς χωρίς να το ξέρει, γιατί δεν ξέρει ότι το τηλέφωνο, καταρχήν να πω ότι δεν είναι δικό του. Το τηλέφωνο είναι άλλου επιβάτη που έχει φύγει από τη θέση του και μεταδίδει, όπως και μια άλλη συσκευή. Εσείς έχετε εντοπίσει και τους αριθμούς των συσκευών, αλλά και τη φωνή που μιλάει, ξέρετε ποιος μιλάει σωστά? Όλα είναι γνωστά, διότι αναγνωρίστηκε από τους γονείς. Ναι. Τα τηλέφωνα έχουν αριθμό όταν καταφορούνται στο 112 και έτσι είναι εύκολο να το δεις ότι δεν ανήκει σε αυτόν που μιλάει. Αλλά εν πάση περιπτώσει, αν το παιδί κρατούσε το τηλέφωνο, το ηχητικό μήνυμα δεν θα μεταδιδόταν, γιατί θα είχε δώσει σημεία ζωής και το ηχητικό δεν υπήρχε λόγος να μεταδοθεί. Μάλιστα. Αυτά είπε ο κ. Κουτσάκης Ράνια. Είπε βέβαια και πολλά και ενδιαφέροντα, αλλά περιμένουμε και το πόρισμα του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου ίσως και για το πώς προκλήθηκε, ποια είναι η δικιά του εξήγηση για την πυρόσφαιρα. Υπάρχει και μια νεότερη, κάποιο νεότερο δεδομένο από το Πανεπιστήμιο της Γάνδης, ότι υπολογίζουν ότι ήταν 3 με 4 τόνους τουλάχιστον ή του λουόλιου ή ξουλόλιου, δηλαδή ή διαλύτης καυσίμων, εν πάση περιπτώσει, αρωματικοί υδρογονάνθρακες που μπορεί να την υποκάλεσαν. Άρα καταρρίπτουν τον πρώτο ισχυρισμό ότι ήταν από έλαια μετασχηματιστών, αλλά αυτό είναι κάτι που θα διερευνηθεί. Να μας πει και ο κύριος Καλούσης ποια είναι η εντύπωσή του, έχει κάνει και ο ίδιος έρευνα. Θα μας πει τώρα αυτό με το 112 πώς ενεργοποιείται. Ναι, εγώ είχα κάνει μια προσωπική μελέτη για την κατάσταση των ραδιοεπικοινωνιών του ελληνικού σιδηροδρόμου τη μέρα του δυστυχήματος. Είναι μια μελέτη που βασίστηκε όχι μόνο στην 25χρονη εμπειρία μου στο πεδίο, αλλά και βάσει, όπως λέμε, της τέχνης, της τεχνικής και της επιστήμης. Σε ένα από τα πλέον ενδεδειγμένα μοντέλα διάδοσης ραδιοκυμάτων, το Longley Rice το μοντέλο, που έχει πολύπλοκα μαθηματικά, αλλά τα οποία στοιχεία εισήγαγα σε ένα σύστημα γεωγραφικών πληροφοριών, το λεγόμενο GIS, και απέδωσα ψηφιακούς χάρτες που αποτυπώνουν όλο το ανάγλυφο, από τον σιδηροδρομικό σταθμό Λάρισσας έως το σημείο της τραγωδίας. Μπορούμε να πούμε και για εκείνη τη μέρα, αλλά μπορούμε να πούμε και για το... Τη νύχτα μάλλον, ναι. Ναι, εννοώ την 28η, για εκείνο το μοιραίο βράδυ, αλλά μπορούμε να πούμε αναλυτικά και για το τι συνέβη με το σύστημα του 112. Γιατί δόθηκαν αυτές οι συντεταγμένες και πού δόθηκαν. Πείτε μας πρώτα για το τι συνέβη εκείνη την ημέρα και μετά ας πούμε και για το 112. Ωραία. Εκείνη τη μέρα πιστεύω ακράδαντα ότι αν λειτουργούσε το σύστημα ραδιοεπικοινωνιών του ΟΣΕ όπως έπρεπε... Αυτό πώς λένε, το NSMR? Όχι. Είναι το ψηφιακό, το GSMR. Το GSMR, ναι. Το οποίο υποτίθεται θα είχε αντικαταστήσει το αναλογικό παλαιό VHF. Ναι. Εκείνη την ημέρα λοιπόν, επειδή δεν υπήρχε ραδιοκάλυψη στη δίδυμη σύραγγα τεμπών από το 2004 και εντεύθεν που δόθηκε σε κυκλοφορία... Ούτε σήμερα υπάρχει. Φυσικά δεν υπάρχει. Υπήρχε ραδιοκάλυψη παντού GSMR, αλλά όχι στα τρένα. Μάλιστα. Ήταν στο πουθενά, στον αέρα που λέμε σε εισαγωγικά, χωρίς χρήστες. Δηλαδή, γιατί το κάνανε αυτό? Η εταιρεία... Όταν λέμε χωρίς χρήστες, δηλαδή έδωσε το ελληνικό δημόσιο τα χρήματα, αλλά ποτέ δεν ενεργοποιήθηκε. Ναι. Μετά από αλλεπάλληλες καθυστερήσεις και συμβάσεις που τα ξέρουν καλύτερα αυτά άλλοι, η εταιρεία λειτουργούσε σωστά το GSMR τότε. Η ανάδοχος εταιρεία. Αλλά δεν υπήρχαν τερματικά έτοιμα, πιστοποιημένα στο προσωπικό και στις αμαξοστοιχίες. Το πούμε λαϊκά, δόθηκαν λεφτά στο βρόντο όλα αυτά τα χρόνια. Ναι, επίσης το σημαντικό είναι ότι αν λειτουργούσε το σύστημα όπως έπρεπε, το αναλογικό του VHF, το οποίο, όπως έχω ξαναπεί σε άλλη συνέντευξη, μπορεί να ήταν σωστό για έναν αστυνομικό ή πυροσβεστικό σταθμό, αλλά όχι για το σιδηρόδρομο. Ναι. Αυτό είναι άλλο ζήτημα, μπορούμε να το αναλύσουμε κάποια άλλη στιγμή. Αν είχαν λοιπόν ραδιοκάλυψη στη σύραγγα τεμπών και αν δεν υπήρχαν αυτά τα κενά ραδιοκάλυψης μετά το μακριχώρι. Ναι, κάπου θυμάμαι σε μια συνέντευξη είχατε πει και στο κ. Τωράντα υπάρχει και ένα τυφλό σημείο εκεί, έτσι. Ναι, πολλά τυφλά σημεία. Πολλά, όχι ένα. Και... είναι σαν να μην βγαίνει το κινητό, ας πούμε. Ακριβώς, κάτι τέτοιο. Ναι. Δεν θα είχαμε πρόβλημα επικοινωνίας μεταξύ των δύο μηχανοδηγών. Δηλαδή, ο Κουτσούμπας δεν θα έψαχνε να βρει τον συναδελφό του της εμπορικής. Μάλιστα. Θα μιλούσαν ακαριά την ίδια στιγμή. Τώρα, για το ζήτημα του 112.
μέσα στο τρένο θυμόμαστε όλοι τη δεκαετία του 90 εκείνα τα κόκκινα Intercity, Ναι. το Έολος Τρικούπης. Ναι, ναι. Θυμόμαστε ακόμη ότι όποιος έμπαινε μέσα με το κινητό του, ασχέτως αν τότε τα δίκτυα κινητής τηλεφωνίας στην Ελλάδα είχαν πιο αραιό, ας πούμε, δίκτυο σε σχέση με σήμερα, δεν είχαμε σήμα στο κινητό. Αυτό που οφείλεται στο ότι τα βαγόνια δημιουργούν ένα κλωβό Faraday, ένα κλειστό σύστημα, μαζί με τα metal film, τα μεταλλικά πλαίσια που υπάρχουν στα παράθυρα, και δημιουργεί πολύ μεγάλη απόσβεση στα σήματα κινητής τηλεφωνίας και στα δορυφορικά σήματα. Ασχέτως αν οι καινούργιοι σειρμοί έχουν άλλα πολυκαρβονικά υλικά που κάνουν λιγότερη απόσβεση. Παρ' όλα αυτά, τα κινητά τηλέφωνα, εγώ δεν ασχολούμαι με συσκευές και το εμπορικό κομμάτι του marketing, ξέρω σε βαθύτερο επίπεδο, είναι κάποια ζητήματα τεχνικά, αυτά, το Ozzy Layer κλπ. Εκεί λοιπόν, στο σημείο αυτό, το τηλέφωνο που έχει το συγκεκριμένο το iPhone, όπως ελέγχθη, όπως ακούσαμε, έχει επιταχυσιόμετρο και γυροσκόπιο, υπό την προϋπόθεση ότι ο χρήστης έχει ενεργοποιήσει αυτό. Φαντάζομαι ότι μέσα στο τρένο θα υπήρχε πολλοί κόσμος που είχαν iPhone, αλλά δεν είχαν ενεργοποιημένο το σύστημα. Το 112 δηλαδή. Το σύστημα ειδοποίησης σύγκρουσης. Ειδοποίηση σύγκρουσης. Ποιος το βάζει αυτό? Το ενεργοποιεί ο χρήστης. Ναι. Το έχει το τηλέφωνο. Εσείς έχετε στο τηλέφωνό σας? Εγώ έχω, ναι. Καλά, εσείς είστε και ο ειδικός. Εμείς δεν έχουμε κανένας. Θέλω να πω ότι μπορεί το... Δεν είναι ένας νορμάλ. Ή μπορεί να το έχουμε για να μην το ξέρουμε. Ακριβώς αυτό που λέει ο κύριος Κολάτος. Τώρα τι γίνεται? Δόθηκαν, επειδή δεν εισέρχονται τα δορυφορικά σήματα, τα τηλέφωνά μας, όλοι ξέρουμε το GPS κλπ, αλλά τα τηλέφωνα σήμερα, τα κινητά, λαμβάνουν από όλα τα δορυφορικά συστήματα πλοήγησης, δηλαδή το GSM το αμερικανικό, το GLONASS το ρωσικό, και άλλα συστήματα όπως το Galileo το ευρωπαϊκό. Όλα αυτά τα σήματα δεν εισέρχονται μέσα, είναι πολύ εξασθενημένα στο σειρμό, λόγω του κλωβού Faraday που είπαμε. Ναι. Άρα λοιπόν το κινητό δεν έπαιρνε συντεταγμένες δορυφορικές. Τώρα, έπαιρνε από το δίκτυο κινητής τηλεφωνίας, που στην περιοχή είναι κάπως πιο αραιό, δεν έχει τόσους πολλούς σταθμούς. Και κράτησε το τελευταίο εγκύτερο σημείο που πέρασε, που διήλθε ο σειρμός, από τον τελευταίο σταθμό κινητής τηλεφωνίας, τον εγκύτερο στις γραμμές, που είναι 600 μέτρα από την πλευρά προς τη Λάρισα, της βιομηχανικής περιοχής Λάρισσας, 11 χιλιόμετρα νοτίως του συμβάντος. Δηλαδή, δεν υπήρχε περίπτωση και ο χειριστής του 112 εκείνη την ώρα να έβαζε τις συντεταγμένες, αν το έχει κάνει, που πιστεύω ότι δεν το έχει κάνει από ό,τι αποδεικνύεται, προσπαθούσε εναγωνίως να μάθει πού βρίσκονται τα άτομα, θα έβλεπε ότι είναι πολύ μακριά, δεν θα μπορούσε να ειδοποιήσει δυνάμεις ΕΜΑΚ και λοιπά πυροσβεστικής να μεταβούν στο σημείο. Είναι 11 χιλιόμετρα νοτίως του συμβάντος οι συντεταγμένες. Γιατί τα κινητά δεν είναι σε αυτό το σημείο, δεν κάνουν ενημέρωση αυτόματη γρήγορη μέσα στο σειρμό, όπως το αυτοκίνητο. Δεν συνδέονται. Ακριβώς. Και έχουμε αυτό το γεγονός, δηλαδή ότι οι συντεταγμένες ήταν 11 χιλιόμετρα. Ίσως, ακούγοντάς τον, σκέφτηκα ότι μπορεί να έβαλε τις συντεταγμένες και να είδε ότι είναι πάρα πολύ μακριά, αλλά αυτό δεν βγάζει νόημα. Πιθανώς ρωτούσε να μάθει πού συνέβη το... Υπάρχει ακόμα κάτι το οποίο το είχα δει εκείνο το διάστημα, το είχε κάνει ο συνάδελφος ο Γιώργος ο Τράντας. Είχε κάνει μια επιτόπια έρευνα και είχε δει ότι αυτά τα καλώδια, οι οπτικές σύνες που ήταν να λειτουργήσει η τηλεδιοίκηση, ήταν στον αέρα, μπορεί να ήταν και να γινόταν και πλιάτσικο. Τι γίνεται ακριβώς? Όχι, συνέβη αυτό. Ναι, είχαμε μεταβεί μαζί με τον κύριο Τράντα στο σημείο. Κάπου εδώ στη γέφυρα της Νέας Μύρνης. Το είχα υποδείξει, στη γέφυρα της Νέας Μύρνης. Στη γέφυρα της Νέας Μύρνης στο παρελθόν είχαν καεί τα καλώδια της οπτικής σύνας. Κάηκαν γιατί κάποιοι έβαλαν φωτιά εκεί. Ένα βράδυ. Αυτό είναι που είχαμε πει ότι είχε καεί στο Σικούριο ή ήταν άλλο εκείνο? Καμία σχέση. Καμία σχέση. Αυτό είναι μέσα στη Νέα Σμύρνη, πριν τη γέφυρα. Γιατί κάηκε? Γιατί αυτοί που έβαλαν φωτιά έβαλαν δίπλα στην οπτική ίνα, η οποία είναι εκτεθειμένη έξω, δεν είναι θαμμένη μέσα. Μπορεί να είναι και από τις φωτιές που βάζαν τότε οι κάτοικοι της Νέας Μύρνης, με την καραντίνα, μα θυμάσαι. Μπορεί. Όχι, παλαιότερα, μιλάω για μια δεκαετία πίσω. Μια δεκαετία πίσω. Ναι. Και τι συνέβη εκεί? Πήρε φωτιά και κόπηκε
όλος ο κλάδος. Βγήκε όλος ο κλάδος των τηλεπικοινωνιών του σιδηροδρόμου. Η οπτική είναι να μεταφέρει. Και δεν το έφτιαξε κανένας τόσα χρόνια. Το έφτιαξαν μετά από καιρό. Πήγε η εταιρεία, πήγε εργολάβος, το κατέστησε. Αλλά θέλω να πω ότι είναι ευάλωτο ακόμη. Είναι στον αέρα. Όποιος θέλει μπορεί να. Οδεύει, ας πούμε, σε τσίγκινα τα οποία. Ναι, είναι εικόνες χαρακτηριστικές αυτές. Τις θυμάμαι. Ναι, τα οποία... Μας μεταφέρετε μια εικόνα διάλυσης. Ναι, τα οποία λαιλατούνται συχνά. Διάλυσης, λαιλατούνται. Λοιπόν, όποιος θέλει διάλυσης, μη λειτουργίας. Το ίδιο συμβαίνει και στους νέους πόρους. Το ίδιο και πριν την νότια σύραγγα Τεμπών, εκεί που είναι τελείως σχήμα έξω. Ναι. Τα είχαμε δείξει αυτά στην πρώτη εκπομπή. Το πιο εξοργιστικό είναι ότι έχουμε μια σύραγγα στον Όλυμπο σιδηροδρομική που είναι πόσο, 4 χιλιόμετρα περίπου. Είναι πολύ μεγάλο. Έχουμε πληρώσει για. Και δεν υπάρχει καμία επικοινωνία. Εκεί δηλαδή, αν συμβεί κάτι, είναι εντελώς τυφλό σημείο. Κύριε Κολάτο, από το 2004 πέρασαν πολλά χρόνια. Βέβαια. Δεν μπήκε το 5, το 6, το 7, το 8. 20 χρόνια και 21 χρόνια. Ποτέ. Δεν μπήκε. Δεν συνεχίστηκε το αναλογικό σύστημα που είχε ο ΟΣΕ, το οποίο είναι μια παλιά άλλη φιλοσοφία. Είχαμε κάνει ένα ρεπορτάζ τότε. Αλλά είναι πολύ αξιόπιστο. Δούλευε όμως. Δούλευε. Αν είχε δοθεί ραδιοκάλυψη στη σύραγγα Τεμπών. Επιμένω σε αυτό. Ένα απλό ερώτημα. Με UHF έστω. Ο Κουτσούμπας θα μπορούσε να επικοινωνήσει με τον μηχανοδηγό της εμπορευματικής. Είπατε πριν ότι δεν είναι τόσο αξιόπιστο το VHF. Όχι. Είναι αξιόπιστο όταν σχεδιαστεί και εγκατασταθεί σωστά. Ναι. Έτσι, είναι μια παλαιότερη φιλοσοφία, άλλη σύστημα, απλό. Αλλά είναι πάρα πολύ αξιόπιστο. Είναι αναλογικό, δεν είναι ψηφιακό. Και έχει ακαριαία επικοινωνία. Προσφέρει ακαριαία επικοινωνία. Αν λοιπόν υπήρχε ραδιοκάλυψη στη σύραγγα Τεμπών, είμαι απόλυτος αυτό, επιτρέψτε μου να είμαι απόλυτος, και αν υπήρχε καλύτερη ραδιοκάλυψη στην περιοχή μετά το Μακρυχώρι με βόρεια πορεία, με το πάτημα ενός κουμπιού ακαριαία θα συνομιλούσε. Ναι, είναι προφανές ότι επειδή ο Κουτσούμπας ανεβαίνει από την κάθοδο, αυτός έχει το περισσότερο άγχος. Ο μηχανοδηγός της εμπορευματικής πάει κανονικά. Φυσικά, είναι σωστό αυτό που λέτε. Άρα αυτός που ψάχνει να βρει κάποιες πληροφορίες, προφανώς είναι ο μηχανοδηγός της επιβατικής. Μα όπως ακούσαμε, κύριε Κολάτο, και μάθαμε από δημοσίως προσβάσιμες πηγές και από τα ρεπορτάζ, ο Κουτσούμπας προσπαθούσε εναγωνίως. Ο Μακαρίτης ο Κουτσούμπας, τέλος πάντων. Ναι, ο Κουτσούμπας. Γι' αυτό δεν αναφέρομαι ο κύριος. Δεν λέω ο κύριος Κουτσούμπας. Ο Κουτσούμπας προσπαθούσε εναγωνίως να βρει τον συνάδελφό του της εμπορικής. Ποιος ήταν βάρδια εκείνο το βράδυ. Σωστά. Προσπαθούσε, με το κινητό του τηλέφωνο. Με ό,τι αυτό σημαίνει για τις καθυστερήσεις, έτσι. Σωστά. Που το έψαχνε, αν το είχε στη μνήμη. Κατάλαβες, δηλαδή. Ήταν εντελώς στον αέρα. Δηλαδή, ο άνθρωπος καταλάβαινε ότι κάτι δεν πάει καλά. Δεν σταματούσε εκείνη την ώρα. Αν σταματούσε εκείνη την ώρα. Επίσης, σήμα κινητής τηλεφωνίας υπάρχει στις σύραγγες τις οδικές, αλλά όχι στο σιδηροδρόμο. Υπάρχει ακόμα και αυτό. Δηλαδή, συγγνώμη, είπατε πριν ότι στο σημείο από τις σύραγγες δεν υπάρχει ακόμη ραδιοκάλυψη, αυτή την ώρα που μιλάμε. Που θα έπρεπε. Δηλαδή, 2 χρόνια μετά το ατύχημα. Δεν υπάρχει η αναλογική VHF. Υπάρχει η GSMR τώρα. Η οποία λειτουργεί. Υπήρχε την ημέρα του δυστυχήματος η ραδιοκάλυψη, η νέα, η ψηφιακή GSMR. Υπήρχε, αλλά δεν λειτουργούσε. Αλλά δεν λειτουργούσε στους σειρμούς, στα τρένα. Σήμερα, επειδή επιτρέψτε μου να έχω εικόνα, λειτουργεί, αλλά θα έλεγα όχι που λειτουργεί από μεριάς της εταιρείας που έχει το συμβόλαιο, λειτουργεί κανονικά το GSMR στους επίγειους σταθμούς. Όμως, δεν πρέπει να έχει γίνει η εκπαίδευση, να έχει ολοκληρωθεί. Έχω ακούσει ότι υπάρχουν και κάποια προσκόμματα από τη μεριά του ΟΣΕ, της Hellenic Train και της Trenose. Παρόλο που το πληρώσαμε. Στο να δίδονται κάποια στοιχεία, κάποιες διευκολύνσεις. Επίσης, η εταιρεία δεν έχει αυτή τη στιγμή ενεργούς χρήστες για να λαμβάνει, από ό,τι με πληροφόρησαν, δεδομένα για να αξιολογήσει το δίκτυο ώστε να προβεί σε μέρους βελτιώσεις. Λειτουργεί όμως. Δηλαδή, λέτε, δεν έχει γίνει εκπαίδευση των υπαλλήλων, το σύστημα πάλι υπάρχει, αλλά το ερώτημα είναι, λειτουργεί ή όχι. Δεν πρέπει να λειτουργεί στο 100% από τη μεριά των σειρμών. Στους επίγειους σταθμούς λειτουργεί κανονικά. Δηλαδή, είναι σαν να έχω εγώ το δίκτυο. Η σειρμή δεν είναι το διακύβευμα. Ακριβώς. Δηλαδή, τα ατυχήματα γίνονται στους σειρμούς. Άρα, ακόμη και σήμερα, λέτε δηλαδή να δίνονται διευκολύνσεις. Φανταστείτε ότι αυτή τη στιγμή. Στους σειρμούς, ακόμη και σήμερα, δεν υπάρχει επικοινωνία. Η εταιρεία που διαχειρίζεται το GSMR και σωστά το λειτουργεί αυτή τη στιγμή, μεταβαίνει με τεχνικούς στο μηχανοστάσιο της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης, όχι της Λάρισσας, που είναι κομβικότατος σταθμός, και διενεργεί κάποιους ελέγχους εκεί
από τους σειρμούς που θα υπάρχουν. Συγγνώμη, δεν υπάρχει κάποιος να ρωτήσω προγραμματισμός κάτι. δηλαδή. Αν σήμερα πήγαινε Ναι. να γίνει χτύπα ξύλο ένα τέτοιο ατύχημα, θα υπήρχε επικοινωνία στη Σύραγγα, ναι ή όχι? Στη Σύραγγα, όχι. Στη Σύραγγα υπάρχει ραδιοκάλυψη, Ναι. όχι VHF, Ναι. η παλιά η αναλογική. Ναι. Υπάρχει GSMR, Ναι. έτσι. Αλλά δεν ξέρουμε κατά πόσον λειτουργεί από τη μεριά των σειρμών σωστά. Καλά, στη Σύραγγα μέχρι πριν από κανένα μήνα είχαμε και κατογιστήσεις και Όχι, πλημμύρα. αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό. Δηλαδή, αν έχει πιστοποιηθεί από τη μεριά των σειρμών, οι μηχανοδικοί θα πρέπει να εκπαιδευτούν και στο πώς γίνεται αυτή η επικοινωνία, έτσι, πώς ανταποκρίνεται Δηλαδή, το σύστημα με το ελληνικό ανάγλυφο, να μην το βλέπουν σαν μαύρο κουτί, σαν black box. Να σας πω κάτι, δηλαδή και πάλι αν πήγαινε να γίνει κάτι τέτοιο, οι οδηγοί θα επικοινωνούσαν με τα κινητά τους, δεν θα είχαν άλλο τρόπο? Αυτή τη στιγμή, αυτό μας λέτε? Αυτή τη στιγμή μέσω του GSMR επικοινωνεί παράδειγμα ο σταθμός Λάρισσας με το σταθμό Νέων Πόρων. Αλλά οι σειρμοί αυτοί που οι οδηγοί που είναι στα τρένα. Πρέπει να απαντήσει η εταιρεία. Δεν είναι εγώ. Η μηχανοδηγή από ό,τι φαίνεται. Από ό,τι λέτε, μάλλον όχι. Είναι δύσκολο μάλλον. Και πρέπει να έχει και ενημέρωση ποιος είναι δεν απέναντι. ξέρουμε Ναι. κατά πόσο έχει πιστοποιηθεί και έχουν εκπαιδευτεί. Δεν το γνωρίζετε. Δεν το γνωρίζω κατά πόσο. Αλλά έτσι. μπορεί Μπορεί και οι όχι. άνθρωποι να έχουν εκπαιδευτεί. Τι να σας πω. Μάλιστα. Δεν θέλω. Αυτό είναι ένα θέμα που πρέπει να μας το πείτε κάποια στιγμή, να το κοιτάξετε, γιατί είναι σοβαρό Φυσικά. το θέμα αυτό. Αλλά εμένω στο άλλο ζήτημα ότι το σύστημα που διασφαλίζει όλη την τηλεπικοινωνιακή κίνηση του ελληνικού σιδηροδρόμου είναι πολλές φορές, όχι είναι πολλές φορές, είναι εκτεθειμένο Εκεί σε θέλω να πολλά πω. σημεία. Δηλαδή και να λειτουργήσει σωστά το GSMR. Ποιος μου λέει, Όχι, τίποτα. Αν ναι, πάει κάποιος- ποιος μου λέει ότι κάποιος εκεί στη Νέα Σμύρνη λίγο παρακάτω πάει ξέρω εγώ, με ένα κόφτη, παίρνει καλώδιο, παίρνει χαλκό, βάζει φωτιά όπως έγινε. Κύριε Κολάτο, Ποιος- πριν τη, θα έπρεπε να είναι στον αέρα αυτά. πριν τη δίδυμη σύραγγα τεμπών, αυτά έπρεπε να είναι εγκεβωτισμένα. Αυτό. Όπως γίνεται. Τα είδα γιατί έχει κάνει ρεπορτάζ ο Γιώργος. Ναι, ναι, ναι. Είναι στον αέρα η Ράνια, στην κυριολεξία. Αν πάει κάποιος τώρα Μάλιστα. στη Μέσα γέφυρα, από ποτάμια περνάνε. στη γέφυρα στον Ποινιό πριν τη σύραγγα τεμπών, είναι εκτεθειμένα. Και συγγνώμη, αυτά είναι χρήματα του ελληνικού λαού. Εικόνα Και είναι- διάλυσης. Και είναι πολλά τα χρήματα. Στην Αυστρία, ας πούμε, υπάρχει όδευση υπόγεια. Αυτό ειδικά για τη σύραγγα των 4 χιλιόμετρων στα Τέμπη, εκείνες τις μέρες μου το είχε πει κάποιος άνθρωπος, ο οποίος θέλω να κρατήσω το όνομά του. Ναι, ναι. Μου είχε πει ότι υπάρχει από το 2004, είχε αυτή την πληροφόρηση, υπεύθυνος άνθρωπος, υπάρχει από το 2004 εγκατεστημένο σύστημα το οποίο δεν λειτουργήσε ποτέ. Νομίζω ήταν Siemens που ήταν ο διαγωνισμός. Έχει πάρα πολλά συστήματα και τηλεειδοποίησης και ηχητικά και αυτά. Ναι. Δεν λειτουργεί κανένα. Ήταν εγκαταλελειμμένα και προς επίρρωση το. Και δεν λειτουργεί ακόμα. Κύριε Δεν έχουμε άλλο Κολάτο, χρόνο. Ναι. αυτό μόνο 10 δευτερόλεπτα. Προς επίρρωση το λεγόμενο σας. Πριν χρόνια θυμόμαστε όλοι τι συνέβη με ένα σειρμό που έμεινε για ώρες μέσα στη σύραγγα Και δεν το είχε πάρει χαμπάρι κανένας. και αποκαλύφθηκε ότι επί 7 χρόνια δεν λειτουργούσαν, είχαν λήξει οι πυροσβεστήρες. Μάλιστα. Μπορείτε να ψάξετε τα ρεπορτάζ στον τοπικό τύπο αυτό. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μας κάνατε κύριε την Καλούση. καρδιά. Ναι. Τι να πούμε. Ποιος είναι υπεύθυνος για τον έλεγχο όλων αυτών κλείνοντας? Ο εισαγγελέας? Όχι, σε κρέας. Πρώτα ξεκινάς. Θα μπορούσε Εννοείται να... ποιος διερευνά Ναι, τώρα. ποιος θα μπορούσε να το διερευνήσει αυτό? Ποια υπηρεσία είναι υπεύθυνη? Ο επικεφαλής που διενεργεί την προανάκριση. Υπουργείο Μεταφορών. Μάλιστα. Ναι, για το δικαστικό Ναι. σκέλος. Εγώ λέω ότι και να λειτουργήσει πέρα από το Μα αποδοθούν και ευθύνες. τι γίνεται και Να μην από εδώ ξανά έχουμε και- ατύχημα το αυτό. Βέβαια. Το παλιό Υπουργείο Μεταφορών και Επικοινωνιών. Το παλιό, Ωραία. ας πούμε, σήμερα. Ναι. Διαφημιστικό διάλειμμα, κυρίες και κύριοι, και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί.